Σήμερα έχουμε 12 Φεβρουαρίου 2025, έχω ένα οικόπεδο εξαιρετικό, είναι στο Εάντιο, οικισμός Περιστέρια, αμφιθεατρικό, θα σας δείξω εδώ που βλέπει και θάλασσα. Έχει ένα πολύ σημαντικό προνόμιο αυτό το οικοπεδάκι εδώ πέρα, δεν χτίζει κανένας εδώ μπροστά. Όποιος έρθει να κάνει επένδυση για να χτίσει το σπίτι των ονείρων του, δεν θα έχει μπροστά κανένα, θα έχει μόνο τη θέα της θάλασσας, τα βουνά, της φύσης. Αξίζει, είναι ένα πολύ καλό οικοπεδάκι στη Σαλαμίνα, είναι από κάτω και ο οικισμός της ΔΕΗ, έχει ησυχία, είναι ένα όνειρο. Για όσους αγαπάνε τη φύση και θέλουν να έχουν ένα εξοχικό των ονείρων τους ή ακόμα και μια μόνιμη κατοικία στη Σαλαμίνα και να είναι μακριά από την πόλη και το καυσαέριο της Αθήνας, εδώ είναι ένα οικόπεδο εξαιρετικό εντός σχεδίου για να χτίσετε το σπίτι σας.